Το έκανε μια φορά. Δυνατά την παράδε, δυνατά είναι. Σιγά την παράδε, σιγά την παράδε. Να πούμε λοιπόν η Δόξα Πετρωτού, ο τεχνικός της, ο Μαυρίδης ο Μελέτης, ξεκίνησε για τους γηπεδούκους με τους Γιώργο Παπαδόπουλο κάτω δοκάρια και αρχηγό, Αργυρόπουλος, Κατζατζίδης Σπύρος, Παντελίδης, Κατζατζίδης Ανέστης, Τζίκας Δημήτριος, Τζίκας Νίκος, Κουγιουμτζίδης, Τσαντάκος, Αργυρόπουλος Δημήτρης και Παντελιάδης Γιώργος. Από την άλλη, ο Ατρόμητος Νέα Δέλβιας, ο Βασίλης Σαμδάκης, ξεκίνησε την 11η του με τους Μιχαηλίδη κάτω από δοκάρια, Σιδηρόπουλος, Παπαϊάνου, Διαμαντάκης, Τριανταφυλλίδης, Καραμάνης, Τσαμπάζογλου, Βαγγέλης, ο αρχηγός της φιλοξενούς ομάδος, Σεμερτζίδης, Πανός, Καλαμπούχ και Κιουρτσίδης. Διαιτής στο αγώνα στο σημερινό παιχνίδι είναι ο Θόδωρος Σίσκος με τους Καρτάκη και Σπυριδονίδη επόπτες στο σημερινό αγώνα. Να πω επί ευκαιρίας βέβαια η Δόξα Πετρωτού που είναι με τα ασπρόμαυρα χρώματα, με τα άσπρα και μπλε παντελονάκια είναι η ομάδα του Ατρομήτου Νέας Φιλαδέλφειας. Ήδη διανύει με τα πρώτα λεπτά του αγώνα. Θυμίζω η 22η αγωνιστική και τελευταία στη γάμα κατηγορία της Ένωσης Μακεδονίας σε αυτό το πρώτο όμιλο. Η Φιλαδέλφεια τώρα πολύ κοντά εδώ σε μια προσπάθεια και είναι το 0-1. Να λοιπόν με το καλημέρα
Ένα γκολ που έρχεται πολύ νωρίς για την ομάδα εδώ από την προσπάθεια από αυτό το πλασέ που γίνεται. Ακριβώς το πρώτο λεπτό και κάτι. Εδώ η ομάδα, φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου, ανοίγει το σκορ και κάνει το 1-0. Όχι ρε. Βλέπεις ότι η ομάδα είναι έτοιμη να πανηγυρίσει τα πάντα. Τελευταίο μάτι είναι αυτό. Κάτι για μένα τουλάχιστον. Γιατί θέλω να υπάρχουν κάτω και να ξέρουν ότι κάτω είναι καθαρή ομάδα. Είτε ότι τους αρέσει μερικούς είτε όχι. Άντε, ευχαριστώ πολύ. Συνέχεια στον αγώνα μας λοιπόν, θυμίζω ότι η ομάδα του Ατρομήτου της Φιλαδέλφειας προηγείται με 1-0 από το πρώτο λεπτό του αγώνα. Ένα σκορ βέβαια που έχει βάλει πολύ νωρίς μπροστά την φιλοξενούμενη ομάδα, η οποία προηγείται. Πάμε στον αγώνα μας για τη συνέχεια, φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου. Εδώ πάντα από το γήπεδο, θυμίζω, του Πετρωτού. Με τον Κιουριτζίδη, το Γιάννη, να έχει βάλει μπροστά την ομάδα του Ατρομήτου της Φιλαδέλφειας που προηγείται ήδη 0-1 της Δόξα Πετρωτού. Ένα παιχνίδι που βέβαια για την ιστορία των δύο ομάδων αξίζει να τονίσουμε ότι για τους παιδούχους σίγουρα αγωνίζονται για το γόητρο της ιστορίας τη φετινή χρονιά. Θα προσπαθήσουν βέβαια για το καλύτερο. Με τη Φιλαδέλφεια βέβαια που δεν βλέπει άλλο αποτέλεσμα εκτός από τη νίκη και σίγουρα θα επιδιώξει να πάρει το νικηφόρο αυτό αποτέλεσμα. Να πω στη βαθμολογία βέβαια σε 21 αγώνες η Φιλαδέλφεια που έχει 43 βαθμούς και με τη νίκη σήμερα εξασφαλίζει την απευθείας ανωδό της στη μεγάλη κατηγορία, καθώς πέφτει η αυλαία στον πρώτο όμιλο της γάμα κατηγορίας της Μακεδονίας. Η ίδια ομάδα του Βασίλη Αμδάκη έχει 50 γκολ, σίγουρα έχει τη μεγαλύτερη επίδεση και έχει δεχτεί μόνο 16. Και αυτό αποδεικνύει ότι σίγουρα δεν είναι τυχαίο το γεγονός η πορεία φετινή. Άλλωστε η ομάδα την προηγούμενη εβδομάδα κράτησε στο παιχνίδι της πρώτης τελευταίας αγωνιστικής το Μαγνησιακό με 3-1. Ενώ από την άλλη η Δόξα Πετρωτού που είναι στην πρώτη τελευταία θέση, σίγουρα βέβαια όπως είπαμε για τη Δόξα Πετρωτού, μια ενεστώτατη ομάδα που μετά από 13 χρόνια πραξίας επιστρέφει στα πρωταθλήματα, σίγουρα το μέλλον της ανήκει. Με νέα παιδιά προσπαθεί βέβαια να αποκτήσει εμπειρίες στον ποδόσφαιρο. Έχει πετύχει 28 γκολ, έχει δεχτεί 76, σίγουρα πολύ βάρη το σκορ για αυτήν. Ωστόσο βέβαια καταλαβαίνετε ότι έχει πολύ μικρού σε ηλικία και βέβαια θέλουν δουλειά για να μπορέσει η ομάδα του Μαυρίδη για να οδηγήσει αυτά τα παιδιά στην καταξίωση. Να πω βέβαια η Δόξα Πετρωτού, η οποία από τη μεριά της γνώρισε την ήττα προχθές στην Ηλιούπολη με 2-0. Πάμε στον αγώνα μας για τη συνέχεια του αγώνα. Ήδη διανύουμε τα πρώτα λεπτά του παιχνιδιού. Θυμίζω, ήδη συμπληρώνουμε το πρώτο 5 λεπτό του αγώνα εδώ στο γήπεδο του Πετρωτού. Δόξα Πετρωτού, Ατρόμητος της Φιλαδέλφειας. 0-1 χάρη στον γκολ, θυμίζω, από τον Κιουρτσίδη το Γιάννη με ωραίο πλασέ. Έστειλε την μπάλα στα δίκτυα για να βάλει από το πρώτο λεπτό με το καλημέρα την ομάδα της Φιλαδέλφειας μπροστά στο σκορ. Από εκεί και πέρα βέβαια το παιχνίδι συνεχίζεται με τις προσπάθειες των παιχνών των δύο ομάδων για να αποδώσουν τα αναμενόμενα. Εδώ τώρα ο Ατρόμητος με την μπάλα στα πόδια του από τον Τζίκα τον Νίκο. Θα αλλάξει την μπάλα. Προσπαθεί και να περάσει. Για να δούμε τώρα εδώ το γύρισμα, το σούτ από την άλλη μεριά. Η μπάλα θα φύγει πάνω από τα δοκάρια, θα καταλήξει out. Νερό. Μπάλα τώρα εδώ στην προσπάθεια από πλευράς Ατρομήτου.
Προσπαθεί ο νεαρός τώρα που γίνεται αποδέκτης της μπάλας. Θα κάνει μια μπαλιά στο βάθος από τον Αργυρόπουλο, τον Χρήστο. Έχουμε κόνα τώρα εδώ για τη Φιλαδέλφια που μπήκε αποφασιστικά στον αγώνα. Κατάφερε βέβαια να πετύχει αυτό το γρήγορο γκολ που τη δίνει βέβαια τον πρώτο λόγο στο ξεκίνημα του αγώνα. Κόνα που εκτελείται. Εδώ Σπανός το εκτελεί. Η μπάλα θα φύγει τελικά out. Και ο Παπαδόπουλος ο Γιώργος θα δώσει συνέχεια κάτω από το δοκάρια για τη Δόξα Πετροδού. Για να δούμε βέβαια το παιχνίδι κυλάει με ενδιαφέρον. Σίγουρα από τη μία πλευρά, όπως σας είπα, για τη Φιλαδέλφια που βλέπει μόνο την νίκη. Για να πανηγυρίσει βέβαια την επιστροφή της, αν θέλετε, στη β' κατηγορία. Καθώς δείχνει ότι η χρονιά όλα τουλάχιστον θέλουν να κυλήσουν ομαλά και ευχάριστα. Καθώς έγιναν πολύ καλές προσπάθειες από τον τεχνικό της ομάδας, τον καταξιωμένο Βασίλη Αμδάκη και τη διοίκηση, για να μπορέσει η ομάδα να εκπληρώσει βέβαια τους στόχους της χρονιάς. Που όλα δείχνουν βέβαια, τουλάχιστον μέχρι στιγμής με την παρουσία της, να έχει καλό τέλος, αν συνεχίσει βέβαια με την ίδια προσπάθεια που γίνεται στο φετινό πρωτάθλημα. Η ομάδα ξεκίνησε με ένα γρήγορο γκολ. Θυμίζω, ο Κυρστίδης ο Γιάννης έβαλε μπροστά τους φιλοξενούμενους. Από το πρώτο λεπτό προηγείται 0-1 με το πλασέ και από εκεί και πέρα φαίνεται να έχει την μπάλα περισσότερο στα πόδια της. Το εξαπλωτώ από τη μεριά της να δούμε βέβαια τι μπορεί να πετύχει σήμερα. Αργυρόπουλος ο Δημήτρης προσπαθεί εδώ με τον Παντελίδη τον Γιώργο. Θα κάνει το γύρισμα. Εδώ κόβεται. Ήρεμα τώρα εδώ η Φιλαδέλφια βγαίνει μπροστά. Από δεξιά με την μπάλα. Τριανταφυλλίδης τώρα για να δούμε. Βγαίνει σε θέση. Τριανταφυλλίδης τώρα σουτάρει απευθείας. Η μπάλα φεύγει επικίνδυνα out. Πολύ καλή στιγμή από τον Ανδρέα Τριανταφυλλίδη που βρέθηκε από δεξιά σε πλάγια θέση. Έκανε ένα μονοκόμματο σούτ. Η μπάλα έφυγε από αριστερά από την αιστεία του Παπαδόπουλου. Χάνοντας μια καλή ευκαιρία για τον Ατρόμητο να διπλασιάσει τα τέρματα ακριβώς το 8ο λεπτό του αγώνα. Στον αγώνα μας με τη συνέχεια τώρα από αριστερά, εδώ για να δούμε αυτή την προσπάθεια. Εδώ τώρα που η ομάδα του Ατρομήτου και πάλι προσπαθεί να επιζητήσει ένα δεύτερο γκολ, θέλοντας να καθαρίσει από νωρίς τον αγώνα για να δώσει και τέλος στην αγωνία το φίλο της. Όσον αφορά βέβαια το στόχο της, που όπως είπαμε με σήμερα πανηγυρίζει την άνοδό της, αν τελειώσουν όλα ευχάριστα για αυτήν, που επιζητά βέβαια το τρίποντο που θα την κρατήσει στην κορυφή και ταυτόχρονα θα επιστρέψει και πάλι εκεί που ήταν πριν λίγο καιρό. Παπαδόπουλος τώρα ήρεμα, ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια. Το παιχνίδι βέβαια κυλάει με τις δύο ομάδες να προσπαθούν για τα καλύτερα. Η Φιλαδέλφια είναι αυτή που δείχνει ότι έχει περισσότερο και πιο βαστική την μπάλα στα πόδια της. Ωστόσο όμως βέβαια στο ποδόσφαιρο γνωρίζετε ότι τα παιχνίδια τελειώνουν στο 90 και όταν σφυρίξει ο διαιτής. Και από εκεί και πέρα θα δούμε πώς θα προσπαθήσουν να αντιδράσουν από τη μια γηπεδούχοι που με νεαρούς σε ηλικία και βέβαια και άπειρους, οι οποίοι προσπαθούν βέβαια να δεθούν μέσα από τους αγώνες, θα προσπαθήσουν να κάνουν κάτι καλό στο σημερινό αγώνα. Φιλαδέλφια βέβαια αποφασισμένη σίγουρα να μην χάσει αυτή τη μεγάλη ευκαιρία, γι' αυτό δεν υποτιμά και τον αντίπαλό της που βρίσκεται χαμηλά στην πρώτη τελευταία θέση. Πλάγιο τώρα από δεξιά για την ομάδα εδώ με τον παίκτη του Ατρομήτου να εκτελεί το πλάγιο και ο Σπανός. Μπάλα πίσω, Καραμάνης θα κάνει μια μπαλιά αριστερά. Ήρεμα τώρα εδώ, προσπαθεί η ομάδα του Δόξα Πετροτού να απομακρύνει την μπάλα.
Μπάλα πίσω τώρα εδώ ο νεαρός που κάνει ένα σούτ απομακρύνοντας από τα καρέ της Δόξα Πετρωτού. Προσπαθεί να σηκωθεί για κεφαλιά. Στην προσπάθεια προηγουμένως εκεί ο Τριανταφυλλίδης. Η μπάλα είναι στην κατοχή όπως δείχνει ο Σίσκος για τη Δόξα Πετρωτού. 11 λεπτά και κάτι από το ξεκίνημα του αγώνα εδώ στο Πετρωτό. Θυμίζω 22η αγωνιστική στον πρώτο όμιλο της ΓΑΜΑ κατηγορίας που πέφτει η αυλαία. Με αυτό το ενδιαφέρον παιχνίδι βέβαια με τον Ατρόμητο Νέας Φιλαδέλφειας, ο οποίος σίγουρα θέλει το αποτέλεσμα πανηγυρίζοντας την άνοδό του. Για να δούμε εδώ, ο Καλαμπούχ προσπαθεί, εδώ έρχεται ο νεαρός Παντελίδης, θα κάνει ένα πλασέ. Σούτ απευθείας από την προσπάθεια που έγινε από τον Τζίκα τον Νίκο, η μπάλα θα φύγει out. Πλάγιο τώρα για τον Ατρόμητο. Μπάλα τώρα εδώ έλεγχεται από πλευράς Ατρομήτου που αλλάζει την μπάλα για τον Καραμάνη. Ο οποίος προσπαθεί να περάσει τον αντίπαλό του, κόβεται εδώ από τον παίκτη του Πετρωτού της Δόξας, θα καταλήξει σε πλάγιο. Για να δούμε βέβαια ο χρόνος κυλάει, το ενδιαφέρον του αγώνα σίγουρα παραμένει παρά το 0-1 από το πρώτο λεπτό. Θυμίζω ο Κιουρτζίδης με ένα ωραίο ψιλοκρεμαστό σούτε πέρασε την μπάλα στα δίκτυα του Παπαδόπουλου για να βάλει μπροστά τον Ατρόμητο εδώ στο Πετρωτό και να προηγείται ήδη 0-1. Από εκεί και πέρα βέβαια να δούμε τον αγώνα που κυλάει με τις δύο ομάδες να προσπαθούν. Για να δούμε τώρα μπροστά βγαίνει ο Τσαμπάζογλου. Ο αρχηγός εδώ της Φιλαδέλφειας δεν πέρασε. Σε Μερτζίδης. Παντελίδης τώρα γίνεται κάτοχος. Έξυπνα να αλλάξει την μπάλα. Προσπαθεί εδώ ο Τζίκας. Εδώ το σούτ που γίνεται θα καταλήξει σε πλάγιο. Για να δούμε τώρα εδώ μια προσπάθεια από δεξιά. Η μπάλα τώρα στα πόδια εδώ από πλευράς Ατρομήτου. Καλαμπούχ προσπάθησε και άλλαξε στα πλάγια. Προσπαθεί εδώ να βγει ο Παπαϊάνου. Έχουμε πλάγιο όπως υποδεικνύει εδώ Σπυριδονίδης για λογαριασμό της Δόξα Πετρωτού. Ήδη μπήκαμε στο πρώτο 15 λεπτό του αγώνα, φίλες και φίλοι. Παρακολουθείτε μέσα από το γύρο πάνω που καταγράφει με το φακό με τον Γιώργο Σαρή στην κάμερα αυτό το πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι της 22ης αγωνιστικής, θυμίζω, του πρώτου ομίλου της ΓΑΜΑ κατηγορίας της Μακεδονίας. Δόξα Πετρωτού, Ατρόμητος Φιλαδέλφειας 0-1 χάρη στον γκολ, θυμίζω, του Κιουρτζίδη από το πρώτο λεπτό του αγώνα. Στο μικρόφωνο Σωτήρης Καρσαρής σας μεταφέρει σε περιγραφή αλλά και σε σχόλια το παιχνίδι που σίγουρα παρουσιάζει ενδιαφέρον από τη Φιλαδέλφεια που σίγουρα θέλει, όπως είπαμε, την άνοδό της σήμερα εδώ στο Πετρωτό, και από την άλλη βέβαια για την ομάδα της Δόξα Πετρωτού που σίγουρα αποκτάει εμπειρίες στο φετινό πρωτάθλημα μετά από 13 χρόνια απουσίας στα ποδοσφαιρικά πρωταθλήματα. Γιατί αντιλαμβάνεστε βέβαια και τους μικρούς που διαθέτει. Μάλιστα η διοίκηση μας έλεγε ότι αγωνίζεται για αυτούς. Τους αξίζει συγχαρητήρια για αυτούς. Σπανός, αλλάζει ωραία την μπάλα. Σούτ εδώ απευθείας, η μπάλα από κεφαλιά. Μετά από κόντρες κάνετε μια μοναδική ευκαιρία και από την προσπάθεια από τον Τριανταφυλλίδη να γίνει το 0-2. Ο Ατρόμητος που προσπαθεί βέβαια να πετύχει τα γκολ για να είναι πιο σίγουρος. Στο 16 και κάτι το αγώνα.
Ισπανός, βγάζει ραμπαλιά. Εδώ το σούτ που πάει να πιάσει δεν μπόρεσε ο Τζαμπάζογλου. Ο αρχηγός με δεύτερη προσπάθεια προσπαθεί να γυρίσει την μπάλα, θα καταλήξει out. Μαυρίδης Μελέτιος από πλευράς γηπεδούκων και Βασίλης Σαμιδάκης από την άλλη, σίγουρα δίνουν τις οδηγίες στην ομάδα του. Ο Ατρόμητος που προσπαθεί να είναι σοβαρός, πειθαρχημένος και αποφασιστικός για να μπορέσει να πετύχει βέβαια το στόχο που είναι η νίκη του αγώνα. Για να δούμε βέβαια, όλα κυλάνε μέχρι στιγμής αρκετά καλά για τον Ατρόμητο. Παρά το ρευστό 0-1, αλλά δείχνει έχει την μπάλα στα πόδια του, έχει τον έλεγχο. Εδώ άλλαξε ωραία. Ο Καραμάνης από δεξιά μπαίνει στα πλάγια. Ο Τσαμπάζογλου θα γυρίσει την μπάλα. Αυτή θα καταλήξει στον Γιώργο Παπαδόπουλο, τον goalkeeper της και αρχηγό της ομάδας του Δόξα Πετρωτού. Εδώ το γύρισμα τώρα. Καλαμπούχ. Κεφαλιά τώρα εδώ από τον Σαμερτζίδη. Σούτ εδώ όμως που δεν θα μετρήσει, έχει υπάρχει ο Καρατάκης που έχει σηκώσει τη σημαία του. Μπάλα τώρα πλάγιο δεξιά για την ομάδα της Δόξα Πετρωτού που εκτελείται. Πλάγιο που εκτελέστηκε τώρα εδώ από τον Καζατζίδη. Η μπάλα μετά από προβολή κατέληξε σε πλάγιο. Εδώ διώχνει ο αρχηγός. Έλα, πάρε με να βγούμε. Πάρε με. Πάμε, έλα, πάμε ρε Σε λίγο. Μην γυρνάς τον κόλλο ρε Γιώργο. Μην γυρνάς τον κόλλο. Έλα Βασίλη. Εδώ το γύρισμα τώρα για να δούμε. Ο Κιουρτσίδης περνά ποιον βρει μπροστά του. Με τρίπλα εκεί προσπάθησε να σουτάρει. Παπαδόπουλος τώρα θα δώσει συνέχεια. Η μπάλα στα πόδια τώρα εδώ από τον Σπύρο τον Καζατζίδη. Προωθεί την μπάλα πιο μπροστά. Σαντάκος. Εδώ βγαίνει τώρα έξυπνα ο Τσαμπάζογλου. Για να δούμε Τσαμπάζογλου, αρχηγός εδώ. Περνάει πιο βρει, επιμένει τώρα Τσαμπάζογλου. Μπαίνει εμφαστικά. Τελευταία στιγμή βάζει το πόδι του εκεί και τον κόβει. Και ο Γιουμτζίδης του Δόξα Πετρωτού σε κόρνερ. Μια καλή προσπάθεια από πλευράς από τον εχό της Φιλαδέλφειας να πετύχει ίσως ένα δεύτερο γκολ για την ομάδα του. Χάνεται στο 21 και κάτι.
Εδώ για να δούμε. Κιουρτσίδης τώρα ο Γιάννης προσπαθεί να περάσει τον αντίπαλό του. Αφήνει πιο πίσω. Σέντρα τώρα εδώ από τον Σπανό. Οι κόντρες. Εκτελείται το κόρνερ. Η μπάλα φεύγει, τελικά εδώ είναι στα δίχτυα. Είναι το 0-2 φίλες και φίλοι από το απευθείας κόρνερ εδώ. Βλέπετε εδώ ένα τραγικό λάθος στην αιστεία του Παπαδόπουλου από το κόρνερ απευθείας που εκτελέστηκε. Για την ομάδα της Φιλαδέλφειας έρχεται λοιπόν το 0-2 ακριβώς το 22 και κάτι. Να λοιπόν ο Ατρόμητος που πετυχαίνει ένα δεύτερο γκολ. Ήταν το κόρνερ που εκτελέστηκε, η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα. Εκεί δεν το κατάλαβε κανένας. Ήρεμα η παίκτες του Ατρομήτου. Προσπαθούν βέβαια να είναι χαλαροί, άλλωστε βέβαια η δυναμικότητα των δύο ομάδων είναι πάρα πολύ μεγάλη. Γι' αυτό βέβαια και ο Ατρόμητος ήδη εδώ είδαμε, αν θέλετε, και την απειρία καμιά φορά που υπάρχει σαν γλίστησε η μπάλα από τον Παπαδόπουλο, τον Γιώργο, τον αρχηγό της ομάδος, κατέληξε στα δίχτυα μετά από κόρνερ. Έτσι λοιπόν ήρθε το 0-2 και η Φιλαδέλφεια βέβαια ζευγαρώσει τα τερματά της και έχει ακόμα σίγουρα πιο σημαντική διαφορά στο σκορ. Η μπάλα τώρα από τον Τσαμπάζογλου. Για να δούμε τώρα. Σιδηρόπουλος προσπαθεί να περάσει. Κόβεται. Η κεφαλιά. Εδώ μια σέντρα που γίνεται, η μπάλα δεν περνάει. Νέα προσπάθεια για τους γηπεδούχους. Τώρα εδώ μια παλιά που γίνεται στο βάθος, για να δούμε από κοντά το πλασέ, δεν μπόρεσε ο Κιουρζίδης. Προσπάθεια εδώ τώρα που γίνεται νεοκλέψιμο, Τσαμπάζογλου τώρα μπαίνει, θα γυρίσει την μπάλα, εδώ ήρεμα, Παπαδόπουλος θα μπλοκάρει. Στο σούτ αυτό το απευθείας από τον αρχηγό του Ατρομήτου. Στο 24 και κάτι. Εδώ η μπάλα θα φύγει τώρα out και ο Παπαδόπουλος θα δώσει συνέχεια. Να λοιπόν, δόξα Πετροτού, Ατρόμητος Νέας Φιλαδέλφειας 0-2. Εδώ το μπάλα από τον Παντελίδη. Προσπάθεια τώρα εδώ. Τζίκας. Θέλει να περάσει. Καλαμπούχ τώρα με την μπάλα στα πόδια του για τον Ατρόμητο.